Johnson Smith είναι κύριος προμηθευτής της Oil Pollution Act του 1990 για τη θαλάσσια διάσωση, τη μείωση του βυθίσματος του βαποριού, lightering και υπηρεσίες θαλάσσιας πυρόσβεσης, στις οποίες τα σχεδόν 200 χρόνια επιχειρηματικής εμπειρίας της Johnson και Smith δίνουν τεράστια εξειδίκευση. Η κοινοπραξία αυτή μεταξύ των κορυφαίων στο αντικείμενο εταιριών της χώρας γίνεται για να ικανοποιήσει τους νέους κανονισμούς διάσωσης και πυρόσβεσης και προσφέρουμε όλες τις υπηρεσίες που απαιτούνται σήμερα στον χώρο της θαλάσσιας διάσωσης, συμπεριλαμβανομένων του άρτια εκπαιδευμένου προσωπικού, των μοντέρνων ρημουλκών και του εξειδικευμένου εξοπλισμού για την προστασία του θαλασσίου περιβάλλοντος. Οι ανταγωνιστές μας ίσως να λένε ότι παρέχουν πανεθνική κάλυψη και συμμόρφωση με το OPA90, αλλά εμείς στην Johnson Smith το αποδεικνύουμε κιόλας. Καλώς ορίσατε στο εργαλείο αποφάσεων συμμόρφωσης της Johnson Smith, έναν διαδραστικό χάρτη, ο οποίος δίνει στους πελάτες μας τη δυνατότητα να επιβεβαιώσουν τις δυνατότητές μας. Παρέχοντάς σας τη δύναμη του πλαισίου σχεδιασμού της ανταπόκρισής μας, μπορείτε να δείτε από πρώτο χέρι την ευρωστία των δυνατοτήτων της Johnson Smith. Χρησιμοποιώντας το εργαλείο ανοιχτών πηγών Google Earth, έχουμε συνδυάσει και κωδικοποιήσει γεωγραφικά τα ιδιόκτητα στοιχεία της Johnson Smith, καθώς και τον εξοπλισμό και τις δυνατότητες των συνεργατών μας, με σκοπό να καθοδηγήσουμε το σχεδιασμό και τη λήψη αποφάσεων των πελατών μας στην επιλογή ενός διασώστη που πληρεί τις απαραίτητες προϋποθέσεις. Μπορείτε να συλλέξετε, να ξεχωρίσετε και να δείτε τα αποθέματα του εξοπλισμού, τα χρονοδιαγράμματα του σχεδίου ανταπόκρισης, την ικανότητά μας να ανταποκριθούμε εντός αυτών των χρονοδιαγραμμάτων, να δείτε σε πραγματικό χρόνο την πορεία εξέλιξης έκτακτης ρημούλκησης και να έχετε τη δυνατότητα να ανασκοπήσετε τις συμφωνίες ανταπόκρισης μας για κάθε συγκεκριμένο αντικείμενο εξοπλισμού. Είστε έτοιμοι να πιστοποιήσετε την ικανότητα του διασώστη σας? Το εργαλείο αυτό σας δίνει την εμπιστοσύνη και την διασφάλιση ότι η Johnson Smith είναι κατάλληλα και σωστά προετοιμασμένη να αντιμετωπίσει αυτή την πρόκληση. Έχουμε επικαλύψει τα σημεία ύπαρξης λιμεναρχών της ακτοφυλακής των ΗΠΑ, έχουμε συνδεθεί με τα αντίστοιχα σημεία επαφής τους σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης και παρέχουμε εύκολη πρόσβαση στον τομέα διάσωσης και πυρόσβεσης των σχεδίων έκτακτης ανάγκης αυτών των λιμανιών. Όντας νέες στο χώρο, οι απαιτήσεις για τη θαλάσσια διάσωση και πυρόσβεση της ακτοφυλακής των ΗΠΑ απαιτούν μυριάδες πράγματα τόσο από τον διασώστη όσο και από τον πλειοκτήτη. Η Johnson Smith θα σας βοηθήσει να ικανοποιήσετε αυτές τις απαιτήσεις, συμπεριλαμβάνοντας αυτές τις πληροφορίες στο παράρτημα διάσωσης των σχεδίων απόκρισης του σκάφους σας. Οι νέοι κανονισμοί εμπεριέχουν διαφορετικούς χρόνους απόκρισης για 3 διαφορετικές περιοχές επιχειρήσεων. Πρώτον, στην αποβάθρα. Δεύτερον, κοντά στην ακτή, το οποίο σημαίνει στα εσωτερικά ύδατα, στις μεγάλες λίμνες και έως 12 ναυτικά μίλια μακριά από τις υπερωτικές ΗΠΑ. Και τρίτον, μακριά από την ακτή ή έως και 38 ναυτικά μίλια απόσταση μέσα στη θάλασσα από την περιοχή κοντά στην ακτή. Τώρα, με ένα κλικ στο ποντίκι σας, μπορείτε να δείτε πως η Johnson Smith ικανοποιεί κάθε μία ξεχωριστή απέτηση με την παγκοσμίου επίπεδου εμπειρία του προσωπικού μας και του εξοπλισμού μας για τη διάσωση, lightering και πυρόσβεση που αποτελεί την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Ας ξεκινήσουμε στο χάρτη με τα κεντρικά γραφεία της Johnson στο Hillside του New Jersey. Μπορείτε να δείτε την έκθεση των αποθεμάτων του εξοπλισμού μας που βρίσκεται στις αποθήκες της Johnson. Κατόπιν έρχεται η Smith Salvage America, οι αποθήκες της οποίας βρίσκονται στο Houston του Texas και διαθέτουν όλο τον τελευταίας τεχνολογίας εξοπλισμό για να ανταποκριθούν σε περιπτώσεις εκτάκτου ανάγκης στη θάλασσα, ευρισκόμενες σε απόσταση μερικών μόνων λεπτών από το διεθνές αεροδρόμιο Bush. Τα κεντρικά της κοινοπραξίας βρίσκονται στην Αλεξάνδρεια της Βιρτζίνια, σε απόσταση λίγων μόνων λεπτών από την Ουάσιγκτον. Εδώ διαχειριζόμαστε την ανταπόκριση, τον σχεδιασμό και τον συντονισμό του εξοπλισμού που πρόκειται να δείτε σε λίγο. Ας ρίξουμε μια ματιά τώρα στις διαθέσιμες δυνατότητες έκτακτης ρημούλκησης των Johnson Smith και των συνεργατών μας. Κάθε εικονίδιο άγκυρας αντιπροσωπεύει ένα λιμάνι στο οποίο έχουμε διαθέσιμες δυνατότητες έκτακτης ρημούλκησης που παρέχονται από τις Johnson Smith ή τους συνεργάτες μας. Η Βαλτιμόρη, το Hampton Roads, η Νέα Υόρκη, New Jersey, το Vancouver είναι μόνο μερικά παραδείγματα. Εσείς, ο πλειοκτήτης ή χειριστής, οφείλετε να είστε βέβαιος ότι ο διασώστης σας μπορεί να πληρεί τους κανονισμούς για να ανταποκριθεί σε θαλάσσιες απώλειες εντός του καταλήλου χρόνου. Τα εικονίδια με τα ρημουλκά αντιπροσωπεύουν ξεχωριστά το κάθε διαθέσιμο ρημουλκό μας και την τελευταία γνωστή του θέση σε πραγματικό χρόνο. Εδώ είναι η πόλη της Νέα Υόρκης και σε πραγματικό χρόνο η θέση των ρημουλκών της Johnson. Αν δούμε ένα μεγαλύτερο κομμάτι περιοχής της ανατολικής ακτής όπου υπάρχουν ρημουλκά μας, μπορείτε να δείτε τα γεωγραφικά στοιχεία που καταδεικνύουν τους πόρους μας, έτσι ώστε να σιγουρευτείτε ότι ικανοποιούμε όλες τις απαιτήσεις της ακτοφυλακής των ΗΠΑ. Εδώ βλέπετε τις θέσεις των ρημουλκών μας, τις γραμμές οριοθέτησης κοντά στην ακτή και μακριά από την ακτή και τους χρόνους απόκρισής μας για 12 ώρες με πράσινο χρώμα και για 18 ώρες με μπλε χρώμα, έτσι ώστε να φαίνεται ξεκάθαρα η πλήρη συμμόρφωσή μας με τις απαιτήσεις απόκρισης επίγουσας ρημούλκησης. Η Johnson Smith και οι συνεργάτες της διαπρέπουν στον εξειδικευμένο τομέα της θαλάσσιας πυρόσβεσης με άριστα εκπαιδευμένες ομάδες, οι οποίες είναι άρτια εξοπλισμένες για να κατασβέσουν φωτιές πάνω σε σκάφη με ταχύτητα και ασφάλεια. Οι αποδεδειγμένες τακτικές μας στη θαλάσσια πυρόσβεση ελαχιστοποιούν τις ζημιές στο σκάφος και στο θαλάσσιο περιβάλλον. Ας ρίξουμε μια ματιά στις δυνατότητές μας και τα συστατικά της θαλάσσιας πυρόσβεσης. Εδώ έχουμε χαρτογραφήσει όλα τα τοπικά υποκαταστήματα πυρόσβεσης με τα οποία έχουμε αμοιβαίες συμφωνίες για άμεση ενημέρωση επί της κατάστασης των τοπικών αρχών που βρίσκονται πλησιέστερα στην περιοχή του συμβάντος. Εδώ είναι η πυροσβεστική υπηρεσία του Λος Άντζελες. Έχουμε σημεία επικοινωνίας, τον αριθμό τηλεφώνου, τη διεύθυνση και την ιστοσελίδα των τοπικών αρχών στην περιοχή κάθε μεγάλου λιμανιού.
λιμανιού. Επίσης, έχουμε συνεργασία με μια μεγάλη εταιρεία αντλιών, τη Rain for Rent, η οποία διευρύνει κατά πολύ τις δυνατότητές μας στην πυρόσβεση και όχι μόνο. Εδώ είναι τα σημεία της Rain for Rent με τα στοιχεία επικοινωνίας και τον ελάχιστο διαθέσιμο εξοπλισμό. Η τοπική ανταπόκριση επαυξάνει με τον συνεργάτη της Johnson Smith, Catwell Control, εκ των κορυφαίων στην καταπολέμηση φωτιών σε εξοπλισμό επιφάνειας των πετρελαιοπηγών, με εξοπλισμό στις εγκαταστάσεις του στο Τέξας, την Οκλαχώμα και το Wyoming, έτοιμο να μεταφερθεί αεροπορικό σε οποιοδήποτε σημείο μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα από τη στιγμή που θα ζητηθεί. Για να εξασφαλίσουμε την πρόσβαση σε στολές προσωπικού πυρόσβεσης, στην Johnson Smith έχουμε τοποθετήσει φορτηγάκια ανταπόκρισης σε πυρόσβεση σε στρατηγικά σημεία σε όλη τη χώρα. Πλέον, έχουμε τη δυνατότητα να μεταφέρουμε αεροπορικώς κρίσιμο εξοπλισμό πυρόσβεσης μέσα σε ελάχιστο χρόνο. Περισσότερα από 800 μέτρα πυροσβεστικής μάνικας, φορητούς ρυθμιστές σε στόμια ροής, στόμια κράτησης με το χέρι, δυνατότητα αφρού, φορητούς πυροσβεστήρες, πολλαπλούς, φλάντσες σύνδεσης και όλους τους κοντούς προσαρμογής, ζώνες ασφάλειας και σύρμα, αναπνευστήρα δευτέρου ατόμου και κοινή συσκευή body breather και αναζωογονητή οξυγόνου και δυνατότητα να εξοπλιστεί πλήρως μια ομάδα πυρόσβεσης 6 ατόμων με ατομικό εξοπλισμό προστασίας. Ενώ όλοι αυτοί οι ειδικοί σπέβδουν προς τη σκηνή του συμβάντος, ταυτοχρόνως οι ομάδες μας της πυρόσβεσης πανεθνικά θα αναχωρήσουν από τις θέσεις τους για να διασφαλίσουν ότι οποιαδήποτε φωτιά θα καταπολεμηθεί γρήγορα και κατάλληλα, ανεξάρτητα από το σε ποιο σημείο βρίσκεται. Τώρα θα δούμε πως αυτό το εργαλείο, ακριβώς όπως και με τις απαιτήσεις της επίγουσας ρημούλκησης, επιβεβαιώνει ότι ικανοποιούμε επαρκώς τα πρότυπα του σχεδίου. Ας κάνουμε zoom στα βόρειο-ανατολικά. Τα στοιχεία εξοπλισμού και τοποθεσίας της Johnson Smith είναι γεωκωδικοποιημένα και έχουμε κάνει ανάλυση του χρόνου απόκρισης για όλους τους τομείς της ακτοφυλακής των Ηνωμένων Πολιτειών στην προετοιμασία μας για να ικανοποιήσουμε τους νέους κανονισμούς του OPA 90. Θέλετε να μάθετε πόσος χρόνος θα χρειαστεί για να μεταφερθεί το προτινόμενο φορτηγό και προσωπικό μας της πυρόσβεσης του Newark σε κάθε έναν από τους τομείς της ακτοφυλακής των Ηνωμένων Πολιτειών στα βόρειο-ανατολικά για να ικανοποιηθούν τα πρότυπα σχεδιασμού της θαλάσσιας πυρόσβεσης? Παρακολουθήστε. Είναι εύκολο. Από το New Jersey, τη Φιλαδέλφια, δηλαδή από την αποθήκη μας στο Newark, στα κεντρικά γραφεία του τομέα της ακτοφυλακής, μπορούμε να δούμε τη διαδρομή μεταφοράς, την απόσταση και τους χρόνους μεταξύ των δύο σημείων. Και από το New Jersey στη Βαλτιμόρη, από το New Jersey στο Portland, από το New Jersey στη Βοστόνη. Ας ρίξουμε μια ματιά στον παράγοντα εμπειρία. Φορτώνοντας μερικά ιστορικά και δορυφορικά στοιχεία, βλέπουμε τον περίφημο τυφώνα Κατρίνα. Με ταχύτητες ανέμου 280 χιλιόμετρα την ώρα, ο τυφώνας Κατρίνα προκάλεσε τεράστια καταστροφή στην ακτή του κόλπου του Μεξικού. Το ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών ανέθεσε με συμβόλαιο στην εταιρεία Johnson την εφαρμογή και τον συντονισμό των ενεργειών της διάσωσης που ήταν απαραίτητες μετά τον Κατρίνα. Οι αριθμοί αυτοί αντιπροσωπεύουν τις εκατοντάδες των σκαφών που σώθηκαν και των θαλασσίων εμποδίων που απομακρύνθηκαν από την Johnson Marine και τους υπεργολάβους της. Καθώς περιστρέφεται η γη, θα παρατηρήσετε κίτρινα σηματάκια σε όλο τον κόσμο. Αυτά αντιπροσωπεύουν μερικές από τις αποκρίσεις των Johnson Smith και Johnson Smith σε θαλάσσιες απώλειες ανά τον Ιφίλιο τα 5 μόνο τελευταία χρόνια. Η απόκρισή μας είναι αποδεδειγμένη. Φτάνονται σε κάθε γωνιά του πλανήτη και κάθε είδος θαλάσσιας διάσωσης που μπορεί να φανταστεί κανείς. Και αυτό δεν είναι ένα εργαλείο μόνο για τους πιθανούς πελάτες μας. Χρησιμοποιούμε το εργαλείο και για να ανιχνεύσουμε, να αναγνωρίσουμε και να παρέχουμε τις ταχύτητες αποκρίσεις στον χώρο αυτόν σήμερα. Ένα κέριο πλεονέκτημα στο χρονοδιάγραμμα δράσης που βασίζεται στο Google Earth είναι η δυνατότητα να δούμε σε πραγματικό χρόνο την τροφοδοσία δυναμικών πληροφοριών. Σε μια επίγουσα κατάσταση, η οποία εξελίσσεται γρήγορα, το να γνωρίζεις αυτούς που επιχειρούν δίπλα σου μπορεί να σημαίνει τη διαφορά μεταξύ ζωής και θανάτου. Ας ρίξουμε μια ματιά στο λιμάνι του Λος Άντζελες. Αυτό που είναι τώρα ορατό είναι το πολυσύχναστο λιμάνι του Λος Άντζελες και του Long Beach. Η κυκλοφορία των σκαφών που βλέπετε τώρα είναι σε πραγματικό χρόνο. Σε κάθε σκάφος που βλέπετε εδώ, μπορείτε να κάνετε κλικ και να δείτε επιπρόσθετες πληροφορίες που αφορούν το σκάφος αυτό. Μπορούμε ακόμη να ανακτήσουμε σε πραγματικό χρόνο σοβαρές πληροφορίες που αφορούν προειδοποιήσεις για τον καιρό και που είναι γεωγραφικά κατανεμημένες επάνω στο χάρτη των μέσων μας. Ανεμοστρόβιλοι, πολύ κακός καιρός, καταιγίδες και ειδικά δελτία ειδοποίησης για τη θάλασσα είναι όλα ορατά. Κάνοντας συμβόλαιο για υπηρεσίες διάσωσης με την Johnson Smith, οι πλειοκτήτες μπορούν να είναι εξασφαλισμένοι ότι συμμορφώνονται με κάθε σημείο της OPA 90 και της Ομοσπονδιακής και Πολιτιακής Διάσωσης των Ηνωμένων Πολιτειών με τους κανονισμούς πυρόσβεσης και υπήγοντος Lightering. Και το εργαλείο αυτό σας επιτρέπει να υπογράψετε το σχέδιο απόκρισης του σκάφους σας με εμπιστοσύνη, γνωρίζοντας ότι έχετε πάρει την πιο υπεύθυνη απόφαση. Κάθε σημείο των κανονισμών συμπεριλαμβάνεται μέσα στην εκτίμησή σας. Για να αποκτήσετε πλήρη πρόσβαση σε αυτό το εργαλείο ή για να μάθετε περισσότερα σχετικά με τις υπηρεσίες της Johnson Smith, σας συνιστούμε να επικοινωνήσετε.